Γεια σας. Για αρχή να πω ότι χαιρόμαστε πάρα πολύ που είμαστε εδώ. Το Commons Fest είναι μια εξαιρετική πρωτοβουλία και συγχαρητήρια στα παιδιά που το οργανώσανε και φέτος. Ξέρω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο, αλλά τα καταφέρατε. Θέλω να πω κάτι για ένα δευτερόλεπτο που δεν σχετίζεται με τις άδειες, αλλά σχετίζεται με τα κοινά. Για την προστασία των κοινών, όπως συζητήσανε πριν, θεωρώ ότι ο τρόπος για να προστατεύσουμε τα κοινά και το μέλλον μας είναι τα παιδιά. Ας μάθουμε όλοι στα παιδιά μας ανήψια, βαφτιστήρια, παιδιά φίλων, την ανοιχτή φιλοσοφία. Αυτός είναι ο μόνος τρόπος για να πάει και πιο μπροστά αυτή η κατάσταση. Ξέρω ότι μετά υπάρχει και κάποια ομιλία για σχολεία, οπότε αυτό είναι πάρα πολύ βασικό να το δείξουμε και στα παιδιά μας, ακόμα και στα πιο μικρά παιδιά. Για να πάω λίγο στο θέμα. Όλοι έχουμε τα δικαιώματα και τις υποχρεώσεις, όπως είπαμε και πριν. Και όλο αυτό που συζητάμε δεν θα ήταν εφικτό να γίνει διαχειρίσιμο, να το διαχειριστούμε, τα κοινά, αν δεν υπήρχε τρόπος να το αδειοδοτήσουμε. Παίζοντας ένα παιχνίδι που έκανε ο πρόδρομος εχθές, πόσοι από εσάς ξέρουν τι είναι οι άδειες Creative Commons? Alright. Καλά είναι. Εδώ ήρθαμε να μιλήσουμε λίγο για έναν τρόπο αδειοδότησης, ο οποίος δεν είναι αντίθετος με το copyright, με την πνευματική ιδιοκτησία. Οι άδειες Creative Commons βασίζονται στο στήσιμο της πνευματικής ιδιοκτησίας, αλλά αυτό που κάνουν είναι καινοτόμο από την άποψη ότι ταιριάζουν πολύ στη νέα εποχή των νέων μέσων, του διαδικτύου, των νέων τεχνολογιών. Είναι ένας τρόπος ο δημιουργός να δώσει το έργο του με τον τρόπο που αυτός θέλει. Έχει κάποια δικαιώματα πάνω στο έργο του, θα τα δούμε και λίγο έτσι πιο βιαστικά. Αύριο το πρωί έχουμε ένα εργαστήριο πάνω στις άδειες, οπότε εκεί θα το αναλύσουμε λίγο παραπάνω και θα σας δείξουμε και περισσότερα περί πνευματικής ιδιοκτησίας και Creative Commons. Το βασικότερο όμως είναι αυτό, ότι οι άδειες αυτές δίνουν τη δυνατότητα στο δημιουργό να αποφασίσει ο ίδιος πώς θέλει να χρησιμοποιηθεί το έργο του, ακόμα και για εμπορικούς σκοπούς. Θα σας δείξουμε μερικά παραδείγματα χρήσης των αδειών και θα πούμε για κάποια γενικά στοιχεία για τις άδειες. Τα Creative Commons είναι ένας μη κερδοσκοπικός οργανισμός που ξεκίνησε στην Αμερική από έναν δικηγόρο, τον Lawrence Lessig, ο οποίος είναι ο πρωτοπόρος σε αυτό το τομέα και μαζί με το Stallman αποτελούν έτσι σημαντικές φιγούρες του ανοιχτού κινήματος. Στην Ελλάδα έχει έρθει με πρωτοβουλία της Εταιρείας Ανοιχτού Λογισμικού και από το 2007 με την προσπάθεια της εταιρείας αναγνωρίστηκαν από τα ελληνικά δικαστήρια, που σημαίνει ότι είστε καλυμμένοι 100% και άμα χρησιμοποιείτε τις άδειες Creative Commons είστε νόμιμοι. Γενικά πιστεύω ότι είναι καλύτερο να προστατεύεις το έργο σου με κάθε τρόπο, απλά είναι και καλό να προσαρμόζεσαι στις νέες εποχές. Να το περάσω λίγο στον πρόδρομο και ξανασυζητάμε. Λοιπόν, γεια σας και από μένα. Αυτό που θα προσπαθήσουμε σήμερα, πρώτα απ' όλα η παρουσίαση που έχουμε σήμερα, είναι ένα remix παρουσιάσεων που κάνουμε κάθε φορά. Προσθέτουμε κάποια slides, αφαιρούμε κάποια slides, κλέβουμε από άλλους, αλλά λέμε από πού τα κλέψαμε. Βασική αρχή αυτή. Και σήμερα αυτό που θα προσπαθήσουμε να κάνουμε είναι να πούμε βασικά 3-4 πραγματάκια. Δηλαδή, να εξηγήσουμε τα προβλήματα που έχουμε με το copyright, το σύστημα όπως είναι αυτή τη στιγμή. Να πούμε κάποια πράγματα για τις άδειες Creative Commons. Θα τα πούμε γρήγορα, γιατί αύριο θα τα πούμε πιο αναλυτικά. Να δούμε κάποια παραδείγματα χρήσεων που έχουμε σήμερα στην Ελλάδα. Θα τα ξαναδούμε αυτά ακόμα πιο αναλυτικά αύριο. Και τέλος, να πούμε κάποιες απλές βασικές σκέψεις σχετικά με το πού πάμε σήμερα. Λοιπόν, το βασικό πράγμα το οποίο, αν θέλαμε να κάνουμε ένα σχήμα με το τι κάνεις ως δημιουργός όταν θέλεις να δημιουργήσεις οτιδήποτε, είναι ουσιαστικά αυτό που λέμε εμείς η λούπα της επανάχρησης. Δηλαδή, σε μία πρώτη φάση, οτιδήποτε φτιάξεις δεν έρχεται από το πουθενά. Δηλαδή, χρησιμοποιείς υλικό το οποίο έρχεται... Ναι, ένα λέιζερ πάντα βοηθάει.
Okay. Δεν τον σκότωσα. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα λοιπόν είναι ότι αναγνωρίζω τι πόρους χρειάζομαι. Τις περισσότερες φορές αυτό το οποίο φτιάχνω δεν έρχεται από το μηδέν. Αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία να το καταλάβουμε, γιατί η εικόνα του δημιουργού, η οποία παρουσιάζεται ως κυρίαρχη αφήγηση στο σύστημα της πνευματικής ιδιοκτησίας, είναι ο μόνος του δημιουργός, ο οποίος δημιουργεί από το πουθενά κάτι το οποίο είναι πρωτότυπο. Αυτό είναι κάτι το οποίο είναι αυτό που λέμε παραδοσιακά η ρομαντική, με την έννοια της περίοδου στην οποία εμφανίζεται άποψη για τον δημιουργό, αλλά σήμερα ξέρουμε δυστυχώς ή ευτυχώς ότι ένας δημιουργός δεν δημιουργεί ποτέ μόνος του. Πρώτον, δεν δημιουργεί ποτέ κάτι από το μηδέν. Δεύτερον, και το άσχημο είναι ότι συνήθως δεν έχει και έλεγχο στο έργο του. Άρα λοιπόν εμείς με τα Creative Commons προσπαθούμε να δώσουμε μεγαλύτερο έλεγχο στον δημιουργό σε σχέση με το τι μπορεί να κάνει με το έργο του. Άρα λοιπόν το πρώτο πράγμα θα πει είναι να αναγνωρίζει τι πόρους χρειάζεται από τρίτους. Είτε να προσπαθήσει να πάρει τις άδειες από αυτούς στους οποίους ανήκουν αυτοί οι πόροι, που το λέμε εκαθάριση, είτε να τους αντικαταστήσει με ανοιχτούς πόρους, δηλαδή με πόρους που διατίθενται με άδειες που του επιτρέπουν να κάνει σχεδόν ό,τι θέλει. Θα το δούμε πιο αναλυτικά. Και τέλος, όταν λήξει αυτή τη διαδικασία, να βάλει μια στάμπα σε σχέση με το τι μπορείς και το τι δεν μπορείς να κάνεις, να αδειοδοτήσει, ώστε ο επόμενος που θα ψάχνει τους πόρους να το βρει πολύ εύκολα. Εμείς λοιπόν, στο στάδιο που βρισκόμαστε στα Creative Commons, τα οποία έχουν έρθει στην Ελλάδα περίπου από το 7, δηλαδή μετά από περίπου 7 χρόνια δουλειάς, είναι ότι προσπαθούμε να βοηθήσουμε πλέον συγκεκριμένες ομάδες να κάνουν αυτό το κύκλο, όσο μπορούν καλύτερα. Αλλά θα προσπαθήσουμε τώρα λίγο να δούμε γιατί γίνεται αυτό. Πρώτον, το σύστημα της πνευματικής ιδιοκτησίας δεν δουλεύει καλά. Θα μπορούσα να βάλω είναι άχρηστο, αλλά θα ήταν λίγο ακραίο. Οπότε θέλω να σας εξηγήσω γιατί δεν δουλεύει καλά. Και για να το κάνω αυτό, θέλω να πω ότι η πνευματική ιδιοκτησία, παρά το ότι λέγεται πνευματική και ιδιοκτησία, είναι στην πραγματικότητα τίποτα άλλο από ένα περιορισμένο στο χρόνο μονοπόλιο, το οποίο έχει κάποια στοιχεία τα οποία είναι περιουσιακά, δηλαδή σου δίνουν ένα μονοπόλιο οικονομικής εκμετάλλευσης για τη ζωή σου είναι 70 χρόνια, και έχουν και κάποια στοιχεία ηθικά που λέμε, δηλαδή προστατεύεται ο ιδιαίτερος δεσμός του δημιουργού με το έργο του. Για παράδειγμα, εάν κάποιος πάρει αυτή την παρουσίαση, η οποία είναι με άδεια Creative Commons αναφορά παρόμοια διανομή, μπορεί να κάνει ό,τι θέλει, αλλά πρέπει να πει από πού ήρθε. Αυτό ή άλλο, για παράδειγμα, δεν θα μπορούσε να τη βάλει σε ένα συμφραζόμενο το οποίο θα προσέβαλε την παρουσίαση. Για παράδειγμα, παλαβό, έτσι, το λέω πάντοτε ως παράδειγμα, είναι παλαβό, να τη χρησιμοποιούσε σε μια συγκέντρωση της Χρυσής Αυγής. Πώς θα τη χρησιμοποιούσε, πραγματικά μπαίνεις στον πειρασμό να θες να το δεις. Αλλά θα μπορούσε. Άρα λοιπόν έχεις ένα δικαίωμα περιουσιακό, εκμετάλλευσης του έργου σου, και ένα δικαίωμα ηθικό. Για να δούμε λίγο ποιο είναι το πρόβλημα. Παραδοσιακά, όταν ένα έργο, αυτό που προστατεύεται, μάλλον πριν πάω στο πρόβλημα, να καταλάβουμε τι προστατεύει. Δεν προστατεύει ακριβώς το έργο, προστατεύει την πρωτότυπη έκφραση. Πρωτότυπη δεν θα πει ότι δεν την έχει κάνει ποτέ κανένας, αλλά βασικά ότι δεν την έχεις αντιγράψει και ότι είναι δική σου. Αν τώρα κάτι περάσουν πολλά χρόνια, δηλαδή 70 από το θάνατό σου, μπορούν οι άλλοι να το χρησιμοποιούν χωρίς να σε ρωτούν. Ένα κλασικό παράδειγμα θα φέρω, είναι ο Άμλετ του Σέξπιρ, έτσι, ο οποίος έχει πεθάνει περισσότερο από 70 χρόνια, και να δείτε μια δημιουργική... είναι ο Άμλετ στη θύρα 4, από την καλλιτεχνική ομάδα του ΠΑΟΚ. Εδώ πέρα, βέβαια μπορούν να το χρησιμοποιήσουν οι παοκτζίδες, πρώτα απ' όλα γιατί μπορούν, γιατί είναι παοκτζίδες. Ο δεύτερος λόγος είναι ότι έχουν περάσει 70 χρόνια από το θάνατο του Σέξπιρ, αλλά υπάρχει και ένας τρίτος. Χρησιμοποιούν ουσιαστικά την ιδέα. Δεν αντιγράφουν ούτε το σενάριο, ούτε ακριβή λόγια από τον Άμλετ. Κάποιοι θα μπορούσαν να ισχυριστούν ότι δεν το έχουν διαβάσει κιόλας. Τώρα, ποια είναι τα προβλήματα? Έχουμε διάφορα προβλήματα με το έργο. Δηλαδή, όταν σκεφτόμαστε παραδοσιακά ένα έργο, σκεφτόμαστε ένα βιβλίο. Ότι κάποιος αντιγράφει ένα βιβλίο, το βιβλίο το καταλαβαίνω αν είναι πρωτότυπο ή όχι, δηλαδή αν το έχεις αντιγράψει ή όχι. Τι γίνεται όμως, αυτό δυστυχώς δεν μπορώ να το δείξω, τι γίνεται όταν έχουμε έργα τα οποία εμφανίζουν στοιχεία που είναι δύσκολο να τα αποδώσουμε? Και δεν μιλάω για έργα που εμφανίστηκαν τώρα, αλλά που εμφανίζονται περίπου 100 χρόνια τώρα. Όπως για παράδειγμα, αν σκεφτούμε κάποια από τα έργα της ρωσικής avant-garde, αν σκεφτούμε τα έργα του Μάλεβιτς, όπως είναι το Μαύρο Τετράγωνο, πού ακριβώς έγκυται η πρωτοτυπία εδώ? Είναι μια ολόκληρη κουβέντα, η οποία μπορεί να πάει σε αισθητική, μπορεί να πάει σε μεταφυσική, αλλά δυστυχώς καταλήγουν να την αποφασίζουν δικαστές. Καταλαβαίνουμε ότι είναι ρίσκο αυτό.
και καταλαβαίνουμε ότι μας δημιουργεί αρκετά ζητήματα. Πριν πάω σε αυτό, θέλω να σας πω, επίσης έχουμε και ένα άλλο ζητηματάκι. Είναι, μάλλον, να συνεχίσω να το κλείσω αυτό το θέμα. Άρα, λοιπόν, το πρώτο πρόβλημα είναι ότι έχουμε πολλά είδη έργων τα οποία δεν ανταποκρίνονται στις παραδοσιακές αντιλήψεις του νόμου. Ενός νόμου ο οποίος έχει τις ρίζες του γύρω στο 1700. Όταν λοιπόν φτάνουμε ήδη από τον 20ο αιώνα που έχουμε άλλου τύπου έργα, ειδικά αν σκεφτούμε τις performances, αν σκεφτούμε την αφηρημένη τέχνη, έχουμε διάφορα, ή την conceptual την τέχνη, έχουμε προβλήματα. Το δεύτερο ζήτημα είναι ότι ο νόμος έχει μία σειρά από εξαιρέσεις. Να σας πω το κλασικό παράδειγμα που το ακούμε από τους εκπαιδευτικούς. Μπορώ να το πάρω αυτό να το αντιγράψω γιατί το χρησιμοποιώ για εκπαιδευτική χρήση. Αλλά σήμερα όταν βάζεις κάτι για εκπαιδευτική χρήση το χρησιμοποιείς πολύ συχνά και στο διαδίκτυο. Και άρα δημιουργούν αρκετά προβλήματα. Και για να σας δώσω να το καταλάβουμε αυτό, στην παράθεση αποσπασμάτων, αυτό είναι το άρθρο του νόμου του 19 του 21-21, αυτό που λέει πολύ πρακτικά είναι η ευρύτερη δυνατή εξαίρεση που έχουμε. Λέει ότι μπορείς να χρησιμοποιήσεις ένα απόσπασμα από το έργο άλλου, προκειμένου να δείξεις είτε να κριτικάρεις τη γνώμη του, είτε να υποστηρίξεις τη δική σου, εάν αυτό είναι περιορισμένο στην έκταση ποσοτικά, εάν είναι περιορισμένο ποιοτικά, εάν αναφέρεις από πού το πήρες και εάν ουσιαστικά αυτό που κάνεις δεν εμποδίζει την κανονική εκμετάλλευση του έργου αυτού από τον οποίο το πήρες. Όπως αντιλαμβάνεται, σε κάθε καινούρια προϋπόθεση που βάζω αφαιρούμε έργα και αφαιρούμε έργα και αφαιρούμε έργα, μέχρι που δεν μένουν πολλά. Και αυτή είναι η ευρύτερη εξαίρεση. Αν πάμε στην εξαίρεση για τους... Αυτό δυστυχώς δεν μπορώ να το δείξω. Κρίμα. Θα σας δείξω ένα άλλο. Έχουμε την αναπαραγωγή για τη διδασκαλία, η οποία φαίνεται να λειτουργεί, αλλά βλέπουμε ότι μιλάει για αναπαραγωγή. Έχω πολύ συχνά μία κουβέντα, όταν έχω συζητήσεις με δασκάλους για αυτό το ζήτημα, μου λένε «Ωραία, αναπαραγωγή, άρα μπορώ να το δείξω στα PowerPoint». Όχι. Μπορώ να το βάλω στο διαδίκτυο. Όχι. Κατά βάση μπορείς μόνο να το αναπαράγεις και να το δώσεις για τις εξετάσεις σου σαν φωτοτυπίες, και αυτό αν είναι, ας πούμε, για παράδειγμα, 2 στίχοι από ένα ποίημα του Καβάφη. Δεν μπορείς να πάρεις ολόκληρο ένα κείμενο, για παράδειγμα, ένα απόσπασμα 10 σελίδων από ένα βιβλίο και να το δώσεις. Δεν ξέρω αν το θυμάστε από το σχολείο. Δηλαδή, όσα μας δίνανε σε φωτοτυπίες ήταν πολύ μικρά αποσπάσματα για τις εξετάσεις. Ναι, και δεν νομίζω ότι είχαν αυτό στο μυαλό τους, το copyright. Δεν ξέρω. Εσύ θα μας πεις. Δεν ξέρω. Θες να πεις κάτι για το ελληνικό σύστημα παιδείας? Όχι, όχι. Λοιπόν, θέλω εδώ πέρα, μια και δεν θέλω να πω τίποτα για το ελληνικό σύστημα παιδείας, να σας πω ένα πρόβλημα που έχουμε με όλα αυτά. Το πρόβλημα είναι ότι ο τρόπος με τον οποίο δημιουργούν οι περισσότεροι καλλιτέχνες, ακόμα και αυτοί που είναι αειδιαστικά εμπορικοί, έχει να κάνει με remix, έχει να κάνει με χρήση έργων άλλων. Και δεν ξέρω, πώς ξέρετε τους mashups από εδώ μέσα? Λίγοι, οπότε εσείς θα απογοητευτείτε γιατί το έχετε δει ξανά. Είναι από τα αγαπημένα μου, πρόσφατο. Δεν ξέρω πόσο θέλετε να δούμε, αλλά θέλω να το δούμε λίγο, να το απολαύσουμε αυτό. Σε μετάκι, προσέξτε.
Αγαπημένο. Κάτσε να λίγο στο τέλος. Κάτσε να πω και στο τελευταίο. Λοιπόν. Οκ, φτάνει. Αρκετά διασκεδάσετε. Όχι άλλο βίντεο. Έκανα πώς. Ασυγκράτητος ο Καράς, δεν μπορώ να το σταματήσω. Λοιπόν, είναι πολύ ευχάριστο αυτό το βιντεάκι. Ακόμα πιο ευχάριστο είναι η συζήτηση που υπάρχει από κάτω. Δηλαδή, το συστήνω, γιατί ξεκινάει λοιπόν μια κουβέντα και λένε, άκουσα και κάποιος που έλεγε, έλα ρε, δεν είναι αντιγραφή αυτό. Απλά τα ακόρντα, τη μουσική, το στίχο. Εν πάση περιπτώσει, αυτό που έχει σημασία είναι ότι πάρα πολλές φορές όταν δημιουργούμε βασιζόμαστε στο έργο των άλλων. Εγώ πιστεύω ότι και τα 10, ακόμα και του Χατζηγιάννη, έχουν ένα στοιχείο πρωτοτυπίας με την έννοια κάτι έκανε. Συγγνώμη, εγώ τα mixtape που έφτιαχνα μικρή μου παίρνει πάρα πολύ καιρό και δουλειά για να τα κάνω. Και είναι και πολύ ωραία. Γιατί? Δεν έχουμε μπάτσους, έτσι. Λοιπόν, έχουμε πρόβλημα δηλαδή με τον τρόπο με τον οποίο κατανοούμε τη μουσική. Οι περισσότεροι από αυτούς τους καλλιτέχνες δεν πήραν δικαιώματα, δεν ζητήσανε άδεια και δεν λέω ότι είναι απαραίτητα κακό. Είναι ο τρόπος με τον οποίο δημιουργούμε. Άρα, κατά συνέπεια, θα θέλαμε ένα σύστημα το οποίο να μας επιτρέπει να το κάνουμε αυτό χωρίς να αναρωτιόμαστε εάν πρόκειται για αναπαραγωγή για διδασκαλία. Δύσκολο. Αν πρόκειται για αναπαραγωγή από βιβλιοθήκες και αρχεία. Ή αν απλά δεν μπορώ να αλλάξω το slide. Θέλω να πω δηλαδή ότι αν κάτσεις να δεις τι πρέπει να κάνεις, αυτό δεν φαίνεται καλά. Μπορεί κανείς να το διαβάσει αυτό από περιέργεια? Όχι, οκ. Είναι ένα slide το οποίο απλά λειτουργεί για τις εντυπώσεις. Δείτε το σαν δελτίο των 8,5. Αυτό λοιπόν που έχει το slide αυτό είναι τα βήματα που πρέπει να περάσεις για να αποφασίσεις για ανοιχτά ψηφιακά μαθήματα. Είναι από ένα εγχειρίδιο που έχουμε φτιάξει για το πώς μπορείς να ανοίξεις ένα ψηφιακό μάθημα. Αν λοιπόν κάποιος θέλει να είναι νόμιμος, πρέπει να περάσει με 1, 2, 3, 4, 5, 6 στάδια για να κρίνει εάν αυτός ο πόρος τον οποίο βάζει μέσα στο μάθημά του, μιλάμε τώρα για μια εικόνα, έτσι, είναι σύμφωνος με το copyright και στη συνέχεια το μάθημα αυτό να το ανοίξει. Στην εποχή του ίντερνετ. Ναι, στην εποχή του ίντερνετ και φανταστείτε ότι, εντάξει, κακά τα ψέματα, το Μικρούτσικο ή το Χατζηγιάννη θα τον ακούσουν περισσότερο από το μάθημα του καθηγητή, πιθανότατα. Σίγουρα. Και δεν μπήκε στον κόπο να το κάνει τα 6 στάδια. Το Χατζηγιάννη λέει μαθήματα την ώρα που τραγουδάει. Είναι μια λύση. Θέλω να πω δηλαδή ότι σε αυτό που βλέπετε με τα 6 στάδια είναι ότι αν ακολουθήσουμε full το ζήτημα της πνευματικής ιδιοκτησίας, εάν δεν έχουμε αδειοδοτική πληροφορία, είναι πάρα πολύ δαπανηρό. Ο λόγος λοιπόν που έχουμε τις άδειες Creative Commons είναι αυτός. Είναι δηλαδή ότι δεν θέλουμε να περνάμε πάντοτε από αυτό το στάδιο. Μερικές φορές δεν μπορούμε να το αποφύγουμε. Οπότε πάμε στο δεύτερο που έχει να κάνει με τις άδειες Creative Commons. Και το τι είναι. Θα επαναλάβω λίγο αυτό που είπε η Μαρία. Το 2004 έχω τον Larry Lessig. Το 2014 πήρε το Webby Award. Κρίση, έτσι. Αυτός δεν είναι απαραίτητο ιδρυτής, είναι το πιο γνωστό πρόσωπο που έχουμε για τα Creative Commons, όπου έχουμε αυτές τις άδειες οι οποίες μας επιτρέπουν να μαρκάρουμε πάρα πολύ εύκολα και γρήγορα το έργο. Να δούμε λίγο τι κάνουν αυτές. Απλά να πω κάτι για ευκολία. Το σήμα του copyright το ξέρετε όλοι. Το C. Ναι. Σε λίγα χρόνια θα πρέπει να βλέπετε το CC και να ξέρετε τι σημαίνει. Είναι η ίδια ταμπέλα. Είναι πολύ σημαντικό μέσα στο χάος της πληροφορίας και του ίντερνετ, άμα θέλετε να κάνετε πράγματα γρήγορα και να μην περνάτε τα 6 στάδια και τα 1000 κύματα, να αναγνωρίζουμε πολύ εύκολα τις μικρές ταμπέλες των Creative Commons, οι οποίες σημαίνουν κάτι πάρα πολύ συγκεκριμένο για τον τρόπο που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ένα έργο. Όταν λέμε έργο, να πούμε μια στιγμή, εννοούμε τα έργα που προστατεύονται από το copyright. Έτσι, γιατί υπάρχουν και οι άδειες ανοιχτού λογισμικού, οι οποίες είναι άλλο. Αύριο για αυτά. Για να έχετε κάτι να δείτε. Να πούμε ότι οι άδειες Creative Commons απαρτίζονται από 3 στάδια. Ένα που λέμε ότι είναι αναγνώσιμο από μηχανές, ένα από ανθρώπους, ένα από μηχανές, ένα από δικηγόρους. Από ανθρώπους, όπου
Εντάξει, δεν. Δεν. Έχουμε πολλούς. Ποιοι είναι δικηγόροι εδώ πέρα? Είναι εκεί πίσω, παιδιά, ο Μπρούμας. Λοιπόν, το πρώτο λοιπόν είναι το αναγνώσιμο από τους ανθρώπους. Το χαρακτηριστικό που έχει είναι αυτά τα συμβολάκια εδώ, για να πατήσω το λέιζερ. Γράφει ωραία στο άσπρο. Όπου το πιο σημαντικό είναι ότι έχει την αναφορά του δημιουργού, δηλαδή όποια άδεια και να χρησιμοποιήσετε, ό,τι και να κάνετε με το έργο, πρέπει να λέτε από πού έχει έρθει. Μπορείτε οποιαδήποτε άδεια και να έχετε να το διαδώσετε όπως θέλετε. Σε αυτή είναι η άδεια αναφορά, όχι παράγωγα έργα, δεν σας επιτρέπει να κάνετε αλλαγές. Για παράδειγμα, έχω φτιάξει έναν κανονισμό για μία σειρά από βήματα για πυρασφάλεια και θέλω να πώς εκκοινώνεται μια αίθουσα, ένα σχολείο. Θέλω να το αντιγράφετε full, αλλά επειδή φοβάμαι ότι κάποιος θα κάνει καμιά καφρίλα, βάζω μία άδεια, θα παρατήσει κανένα βήμα, ας πούμε, για να χωρέσει στο Α4. Γι' αυτό το λόγο δεν θέλω να κάνεις αλλαγές. Θέλω να το αντιγράφεις, αλλά δεν θέλω να κάνεις αλλαγές. Άρα λοιπόν μπορείς να το δεις εύκολα αυτό. Το δεύτερο κομμάτι είναι αυτό είναι το πώς φαίνεται όταν είσαι στο ίντερνετ. Οι άδειες έχουν αυτό το χαρακτηριστικό ότι είναι συμβόλαια, τα οποία όμως είναι αναγνώσιμα από ανθρώπους που δεν έχουν απαραίτητα τελειώσει τη νομική. Θα έχετε παρατηρήσει ότι οι όροι και οι χρήσεις στα κείμενα δεν το διαβάζει κανείς γιατί δεν θέλει. Αυτό είναι και σχετικά ωραίο να το διαβάσεις. Εντάξει. Αυτό έχει δύο σήματα. Όταν δείτε μία άδεια, έχει αυτό το σήμα εδώ, που είναι σαν σφραγίδα, θα πει ότι έχεις πάρα πολύ λίγους περιορισμούς. Δηλαδή, οι περιορισμοί είναι δύο. Αναφορά, να πεις από πού το πήρες, ή αν κάνεις αλλαγές, να δώσεις αλλαγές με τους ίδιους όρους και προϋποθέσεις. Δηλαδή, βλέπετε αυτή την παρουσίαση, λέτε ωραία είναι, αλλά πολλά slides. Οπότε την κάνεις 3 slides. Και αυτό θα πει ότι πρέπει να το δώσεις περαιτέρω με μία άδεια που θα πει στον οποιοδήποτε άλλο την πάρει, να κάνει ό,τι θέλει, αλλά να τη δώσει με τους ίδιους όρους. Αυτό θα πει αυτό το σήμα εδώ. Όταν βλέπετε το αστεράκι, είναι μια πιο κλειστή άδεια. Δηλαδή, πιθανότατα δεν σας επιτρέπει να κάνετε παράγωγα έργα, ή δεν σας επιτρέπει να το χρησιμοποιήσετε εμπορικά. Το αναγνώσιμο από δικηγόρους είναι αυτό. Είναι τα font 8, font 8, 15 σελίδες. Και το αναγνώσιμο από μηχανές δεν είναι κάτι το τρομερό, είναι ένας HTML κώδικας που απλά μας λέει που βρίσκονται οι άδειες, έτσι. Αλλά είναι αρκετό για ένα ψαχτήρι αυτό, ώστε να βρεις ότι το έργο αυτό είναι με αυτή την άδεια. Να πάμε κατευθείαν, θα τα αφήσω, ότι δεν υπάρχει να πούμε μόνο ότι δεν υπάρχει μια άδεια Creative Commons μόνο. Υπάρχουν 6 άδειες οι οποίοι δημιουργούνται από αυτά τα 4 σύμβολα. Έτσι, αναφορά, είπαμε από πού έρχεται, μη εμπορική χρήση. Αν θέλετε το συζητάμε στις ερωτήσεις, θα πει αυτό. Η παρόμοια διανομή το είπαμε και όχι παράγωγα έργα επίσης το είπαμε. Από αυτές προκύπτουν 6 συνολικά άδειες. Το αφήνω αυτό, θα τα πούμε κάποια από αυτά αύριο. Πάμε στο τρίτο σημείο. Πού μπορώ να βρω ανοιχτό περιεχόμενο. Μαρία, θα πάω στο site του Creative Commons. Να πάω. Okay. creativecommons.gr. Ας πούμε ένα πολύ σημαντικό παράδειγμα χρήσης στο Creative Commons, μέχρι να βρει ο πρόδρομος στο site, το οποίο ελπίζω ότι δεν έχει πέσει για κάποιο λόγο. Όχι, απλά δεν μπορώ να γράψω. Είναι η Wikipedia. Θα το δούμε και αυτό. Το έχει βάλει, έτσι για να αρχίσετε λίγο να... Αυτό που ήθελα να πω για τον κώδικα που διαβάζετε από μηχανές είναι... Κοίτα να δεις. Είναι ότι αυτός ο κώδικας που βγαίνει και που σε πετάει στην άδεια, σημαίνει ότι μπορείτε να το βάλετε στην ιστοσελίδα σας, στο περιεχόμενό σας και λειτουργεί και λίγο ανάποδα. Δηλαδή, αν θέλει κάποιος να βρει περιεχόμενο Creative Commons, εξαιτίας αυτού του κώδικα, με κάποιες λέξεις κλειδιά, μπορεί να φτάσει στο δικό σας περιεχόμενο. Οπότε, ξέρεις, παίρνεις και δίνεις ουσιαστικά. Λοιπόν, όταν θέλετε να διαλέξετε μια άδεια, πάτε ουσιαστικά εδώ. Για να δούμε, να το πιάσουμε και στα ελληνικά, που είναι πιο κάτω. Θέλει να τελειώσω. Ωραία. Άρα θα το δούμε αύριο πώς μπορεί να γίνει αυτό. Απλά θέλω να δείξω δύο-τρία βασικά sites που υπάρχουν που έχουμε υλικό Creative Commons στην Ελλάδα. Να πούμε πρώτα απ' όλα ότι το πρώτο είναι για την τριτοβάθμια εκπαίδευση. Το GUNET έχει μια
μεγάλη πρωτοβουλία που είναι για το ανοιχτό περιεχόμενο, δηλαδή υπολογίζουμε ότι θα βγουν κάποια εκατοντάδες μαθήματα τα οποία θα μπορεί κάποιος να δει τις διαφάνειες και όποιοι βγάλουν σημειώσεις μέχρι το τέλος του 2015. Για το σκοπό αυτό και για όσους κάνουν εκπαιδευτικά έχουμε κάνει κάποιους οδηγούς για το πώς ανοίγεις το μάθημά σου. Αυτοί οι οδηγοί είναι με άδειες Creative Commons αναφορά παρόμοια διανομή, δηλαδή μπορείτε να τους πάρετε και να τους προσαρμόσετε. Θα τα δούμε αναλυτικά αύριο τους οδηγούς αυτούς και έχουμε ετοιμάσει γενικούς και θα αρχίσουμε να ετοιμάζουμε και θεματικούς. Δηλαδή θα γίνει μια εκδήλωση στη Θεσσαλονίκη στις αρχές Ιουνίου, στις οποίες θα το δούμε ειδικά για οπτικοακουστικό υλικό. Επίσης, ένα άλλο μέρος στο οποίο μπορείτε να βρείτε περιεχόμενο ημιανοιχτό, δηλαδή δεν ξέρουμε πάντα τις άδειες, είναι το Open Archives. Επίσης, άλλο κλασικό σημείο για να βρεις ανοιχτό περιεχόμενο είναι το Wikimedia Commons. Ανοιχτό σε περιοδικά, δηλαδή επιστημονικό περιεχόμενο, μπορείτε να βρείτε πολύ στο e-publishing του Εθνικού Κέντρου Τεκμηρίωσης. Για δευτεροβάθμια εκπαίδευση στο Φωτόδεντρο. Και μετά έχουμε τα κλασικά, τη διάβγεια, για αυτούς που δουλεύουν με ανοιχτά δεδομένα, το data.gov, νομίζω θα στραβολεμιάσω. Και έχουμε και το Geodata, το οποίο έχει, δεν το βλέπω το Geodata, και το Geodata το οποίο έχει τα γεωχωρικά δεδομένα. Άρα θέλω να πω ότι υπάρχουν μία σειρά από sites που κάνουν αυτή τη δουλειά, δηλαδή μπορείτε να βρείτε περιεχόμενο. Και να κλείσω λέγοντας ουσιαστικά ότι αυτές είναι τα διάφορες κατηγορίες υλικού το οποίο μπορείτε να βρείτε. Να κλείσουμε λέγοντας ότι εκτός από τις άδειες Creative Commons έχουμε αρκετές άλλες άδειες. Έχουμε προφανώς άδειες ανοιχτού λογισμικού. Έχουμε μια σειρά από άδειες ανοιχτών δεδομένων που έχουν βγει από αρκετές άλλες χώρες. Και επειδή αυτό οδηγεί. Κάποιοι έχουν απελπιστεί, έχουν βγάλει αυτή την άδεια. Ελπίζουμε να σας αύριο να έρθετε στο workshop. Θα περάσουμε καλά. Ευχαριστώ. Set the guns.